Γεια. Yeah. Say hi to daddy. Hi, Daddy. Ναι, βγάλ' το χέρι μου προς τα κάτω να φανεί Μεγαφώνει. η σκατομούρη σου. Έτσι. Hi daddy. Hi, Daddy. Έλα εδώ. Τι λες? Πού είμαστε? Άλλη μου. Τι κάνουμε? Ξύνουμε. Σεξ. Και μετά σεξ. Μαζί σου. Δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβα. Τι ξέρεις τη θεϊκή θέα του Αλήμου να τη βλέπουν κάποιοι? Ρε μαλάκα, ποια θέα του αλλήμωνα, μια μαύρη μαυρίλα φαίνεται. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι θάλασσα. Ή εντάξει, έτσι νομίζουμε τουλάχιστον. Όχι έτσι νομίζουμε. Έτσι μας λένε, ότι είναι θάλασσα. Για αυτό βαρέψει. Που μπορούμε να κάνουμε μπάνιο. Όχι ότι μπορούμε βέβαια. Θα μου δώσει ένα γάμο αναυτήρι, μου το έδωσες. Εδώ είναι. Το είδα. Κράτασε λίγο τώρα να τον άψα, τράβαμε. Στενά. Δεν κρατάω άλλο αυτό. Κοίτα. Ωραία μαλάκα, πώς το ρουφάς έτσι? Είσαι και γαμώσεις πολύ αλάνο, ξέρεις. Τράβαγα τα χείλη τόση ώρα, ξέρω εγώ. Τρεις και γυρίζει, ξέρεις. Ναι, να σου πω, με γκαβώνει όμως τώρα. Είδες, ωραία, δεν είναι? Εντάξει, τράβαμε, εγώ γουστάρω. Θεϊκή θάλασσα του Αλήμου και του Παλαιού Φαλήρου. Δεν γαμάει. Yeah! Ναι, σοβαρεύεις όμως. Καλά, γιατί? Έλα, πάρ' το, δεν μπορώ να το κρατάω, μου σταματά μέσα. Είπα εγώ να τραβάς εμένα. Ωραία, το κλείνω.